φορέων της πόλης. Φίλες και φίλοι, καλησπέρα και από μένα. Είναι αλήθεια ότι με το που ανακοινώσαμε την κίνηση του Πειραιάς νικητής, σαν όραμά μας, σαν στόχο και όραμά μας, είχαμε βάλει την ανάπτυξη. Διότι μόνο έτσι μπορεί να αντιμετωπιστεί το μεγάλο πρόβλημα του Πειραιά, που είναι η έλλειψη θέσεων εργασίας. Η μεγάλη ανεργία, η οποία, όπως ξέρετε όλοι, είναι πολύ μεγαλύτερα τα νούμερα από ό,τι στην υπόλοιπη Ελλάδα. Είναι προφανές λοιπόν και αυτονόητο, γιατί να δημιουργηθούν θέσεις εργασίας πρέπει να υπάρξει ανάπτυξη στην πόλη. Για μας ο άξονας λοιπόν της ανάπτυξης είναι ένα διπλό μέτωπο λιμανιού και πόλη. Δεν μπορεί η ανάπτυξη να κινηθεί διαφορετικά. Θα πρέπει το λιμάνι, η ανάπτυξη του λιμανιού και η ανάπτυξη της πόλης να συμβαδίσουν. Παράλληλα, η ευτυχή συγκυρία είναι, είπαμε από την αρχή, ότι θέλουμε να κοιτάξουμε προς τη θάλασσα και όχι προς την Αθήνα. Η ευτυχή συγκυρία είναι ότι και η Ευρωπαϊκή Ένωση αλλά και το νέο ΕΣΠΑ προσανατολίζονται στη γαλάζια ανάπτυξη. Σε πόλεις λιμάνια που θα πρέπει να αναπτυχθούν και υπάρχει η δυνατότητα να αναπτυχθούν. Ο Πειραιάς έχει αυτό το μεγάλο συγκριτικό πλεονέκτημα, δεν το έχει εκμεταλλευτεί τόσα χρόνια. Πρέπει να το εκμεταλλευτεί τώρα. Η κρίσιμη πενταετία είναι αυτή που έρχεται, γιατί θα μπορέσουμε να διεκδικήσουμε χρηματοδότηση με άξονα το λιμάνι, τη θάλασσά μας και όλες τις ταιριανές υπηρεσίες που υποστηρίζουν φυσικά την ποντοπόρο, την ακτοπλοεία, το γιότινγκ, τον τουρισμό. Και θα πρέπει εκεί να στηριχθούμε για να δημιουργήσουμε θέσεις εργασίας. Στην κατεύθυνση αυτή θεωρώ ότι η πρωτοβουλία του Πέτρου του Κόκαλη και του Γιάννη του Τιμαγέννη είναι πολύ σημαντική. Έρχεται και κουμπώνει, να το πω, πάνω στο βασικό μας στόχο. Η παρουσία του κυρίου Γεωργούλη είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι έχει μια διεθνή εμπειρία και γνώση για το αντικείμενο αυτό. Θεωρώ ότι παρακολουθήσουμε δηλαδή μια θεματική η οποία θα έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον και είναι στοχευμένη πάνω στο όραμά μας, στο βασικό μας στόχο που είναι η ανάπτυξη, η γαλάζια ανάπτυξη. Αυτά από μένα και θα παρακολουθήσω λοιπόν με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον στις τοποθετήσεις των πιο ειδικών και έμπειρων επί των συγκεκριμένων θεμάτων. Σας ευχαριστώ. Θα παρακαλούσα τον κύριο Υπουργό, τον κύριο Μανιάτη, να μας πει ένα πολύ σύντομο χαιρετισμό. Εγώ απλώς να σας συγχαρώ για την πρωτοβουλία και να σας δώσω μία είδηση. Το θέμα της γαλάζιας ανάπτυξης αποτελεί το κορυφαίο θέμα που θα συζητήσουμε σε 15 μέρες από σήμερα στο άτυπο Συμβούλιο Υπουργών Περιβάλλοντος που θα γίνει στην Ελλάδα. Θα έχουμε δηλαδή τη χαρά όλοι οι Ευρωπαίοι Υπουργοί Περιβάλλοντος να συζητήσουμε ακριβώς τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να γίνει πράξη και τα απαραίτητα μέτρα έτσι ώστε η Μεσόγειος ευρύτερα, ιδιαίτερα βέβαια η περιοχή δική μας και ασφαλώς και ο Πειραιάς μπορούν να αποτελέσουν βασικούς μοχλούς ανάπτυξης σε αυτή την κατεύθυνση που ονομάζουμε γαλάζια ανάπτυξη. Με άλλα λόγια, πώς μπορούμε να παντρέψουμε το υγρό στοιχείο, την ανθρώπινη δραστηριότητα και την περιβαλλοντική ευαισθησία, έτσι ώστε στο τέλος, όπως είπε και ο Γιάννης, να δώσουμε προοπτικές ανάπτυξης, νέες προοπτικές ανάπτυξης, νέες θέσεις εργασίας και ουσιαστικά ένα πολύ πιο αισιόδοξο και ελπιδοφόρο μέλλον σε όλη τη Μεσόγειο και στην νησιώτικη Ελλάδα μας. Καλή επιτυχία στην πρωτοβουλία. Ευχαριστώ. Ο κ. Γεωργούλιας έχει εκπονήσει δεκάδες μελέτες και έχει παρουσιάσει την έρευνά του σε πληθώρα ακαδημαϊκών και επαγγελματικών συνεδρίων και έχει συνεργαστεί με την Αναπτυξιακή Τράπεζα της Λατινικής Αμερικής, την Ένωση Εργοληπτών Δημοσιονέρων και την Υπηρεσία Προστασίας Περιβάλλοντος Αμερικής, καθώς και με αρκετούς πολιτιακούς φορείς και οργανισμούς τοπικής αυτοδιοίκησης, όπως Δήμο Νέας Υόρκης, Μόντρεαλ. Διεθνώς έχει εκπονήσει έργα και μελέτες σε Αμερική και Καναδά, τη Λατινική Αμερική, στη Μέση Ανατολή, Κεντρική Ασία, στην Κίνα και στην Αφρική. Πρόσφατα ίδρυσε το Ινστιτούτο Βιώσιμων Υποδομών στην Ελλάδα με σκοπό μεταφορά τεχνογνωσίας από την Αμερική στο Χάρβαρντ και τη διεξαγωγή εφαρμοσμένης έρευνας και μελετών και τη συμμετοχή στο δημόσιο διάλογο. Θα τον παρακαλούσα να παρουσιάσει την εισήγησή του. Πάρα πολύ χαρούμενος για την πρόσκληση αυτή. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ πέρα για να συζητήσουμε μαζί τι μπορούμε να κάνουμε για τον Πειραιά και τι σημαίνει η γαλάζια ανάπτυξη. Θα ξεκινήσω από την θέση που έχει πάρει ο κύριος Μόραλης να κάνουμε τον Πειραιά πρώτο λιμάνι. Και θα θέσω την ερώτηση. Ποιος είναι ο πρώτος? Πώς μετράμε ένα λιμάνι? Τι σημαίνει ένα πρώτο λιμάνι? Με βάση αυτό έκανα μια μικρή έρευνα. Άμα κοιτάξουμε να δούμε ποια είναι τα μεγαλύτερα και τα πρώτα λιμάνια στον κόσμο, τα πρώτα 10, βλέπουμε ότι τα περισσότερα είναι στην Κίνα και σχεδόν όλα, πέρα από το Ντουμπάι στα Εμιράτα, είναι στην Κεντρική Ασία.
Εδώ βλέπουμε την κατάταξη ανά χιλιάδες TEUs ή τα container. Βλέπουμε ότι ο Πειραιάς, ενώ το 2005 ήταν σχετικά κοντά στον 10ο, δηλαδή αντί για 4.800 εκατομμύρια τόνους, είχε 1.300. Αλλά από το 8 και μετά έχει μειωθεί πάρα πολύ η δραστηριότητα και αυτό είναι κάτι λογικό εν μέρη, επειδή έχει μειωθεί πάρα πολύ η εμπορική δραστηριότητα στην Ευρώπη. Ενώ έχει αυξηθεί πάρα πολύ στην Κίνα. Δηλαδή, άμα δούμε την αύξηση που έχουν παρουσιάσει όλα τα λιμάνια της Κίνας, έχουν ουσιαστικά υπερδιπλασιάσει τον όγκο μετακίνησης εμπορευμάτων. Ας προχωρήσουμε όμως λίγο παραπέρα. Θα δούμε μια άλλη κατάταξη με βάση τους τόνους μεταφοράς, το cargo tonnage. Εδώ βλέπουμε ότι πάλι τα περισσότερα λιμάνια είναι στην Ασία και στην Κίνα συγκεκριμένα, αλλά το Ντουμπάι δεν είναι εκεί και είναι το Ρότερνταμ. Επίσης, βλέπουμε ότι η αύξηση που παρατηρούμε στα λιμάνια από το 6-7 μέχρι πρόσφατα δεν είναι ο υπερδιπλασιασμός. Άμα συνεχίσουμε και δούμε την κατάταξη των λιμανιών με βάση τις κρουαζιέρες, εδώ βλέπουμε στη Μεσόγειο, βλέπουμε ότι ο Πειραιάς είναι στο νούμερο 5, είναι αρκετά κοντά στα πρώτα λιμάνια και βλέπουμε ότι μπορεί εκεί πέρα να υπάρξει ανάπτυξη. Άμα ψάξουμε λίγο περισσότερο και δούμε τα λιμάνια που είναι home ports, δηλαδή από εκεί που ξεκινάει ή τελειώνει η κρουαζιέρα, βλέπουμε ότι ο Πειραιάς εξακολουθεί να είναι στην πρώτη δεκάδα, αλλά έχει πέσει λίγο και έχει παρουσιάσει σχεδόν 1/4 μείωση της κίνησης από το 9 μέχρι το 13. Κάποιος που είναι πάρα πολύ κοντά στο Πειραιά είναι το Κουσάνταση και το Μποντρούμ στη Τουρκία, που ας πούμε ότι τα νούμερα είναι σωστά, ότι το 2009 είχε 157 επιβάτες, δεν είμαι αρκετά σίγουρος γι' αυτό, αλλά βλέπουμε μια πάρα πολύ μεγάλη αύξηση. Άρα, βλέπουμε ότι υπάρχουν ανταγωνιστικές πιέσεις, ότι ο Πειραιάς μπορεί να κατακτήσει την πρώτη θέση εκεί πέρα που είναι το στρατηγικό του πλεονέκτημα, αλλά αυτό χρειάζεται συγκεκριμένες δράσεις. Δεν είναι αυτονόητο και δεν είναι εύκολο. Ας δούμε μερικά παραδείγματα πιο συγκεκριμένα. Βλέπουμε το λιμάνι της Σανγκάης. Είναι προφανές ότι η ανάπτυξη στο λιμάνι της Σανγκάης οφείλεται, όχι ότι το λιμάνι είναι πάρα πολύ μεγάλο, έχει φοβερές υποδομές μόνο, αλλά στην εκπληκτική, συντριπτική ανάπτυξη της Κίνας. Η Κίνα περιμέναμε ότι θα είναι η πρώτη οικονομία στον κόσμο το 2020, θα είναι του χρόνου. Ωραία, βλέπουμε από πίσω τι γίνεται. Ας δούμε το δεύτερο λιμάνι στην κατάταξη. Τη Σιγκαπούρη. Η Σιγκαπούρη είναι ένα πάρα πολύ μικρό κράτος. Λένε ότι μπορεί κανείς να το κάνει βόλτα γύρω-γύρω όλη σε μισή ώρα. Έχει σίγουρα πολύ μεγάλη οικονομική ανάπτυξη, αλλά το να είναι το δεύτερο λιμάνι στον κόσμο δεν δικαιολογείται από την εσωτερική κατανάλωση της χώρας. Εδώ πέρα βλέπουμε ένα παράδειγμα μιας χώρας και μιας πόλης λιμάνι που έχει δώσει τις υποδομές, τις απαραίτητες για την ανάπτυξη της ναυτιλίας γύρω από το λιμάνι, γύρω από τις λιμενικές υποδομές, έτσι ώστε να οθήσει αυτή την πολύ μεγάλη ανάπτυξη, την εξωστρέφεια και τον εμπορικό χαρακτήρα. Ένα άλλο παράδειγμα, το Ντουμπάι. Το είδαμε νούμερο 5. Η κατανάλωση που υπάρχει και το εμπόριο στα Εμιράτα πάλι δεν δικαιολογεί το Ντουμπάι να έχει τόσο μεγάλο όγκο συναλλαγών ως λιμάνι. Αυτό όμως που έγινε στο Ντουμπάι είναι ότι υπήρχε μια πολύ ισχυρή θέληση από την ηγεσία του να το κάνει διακομεταμιστικό κόμβο. Δηλαδή, είχε κάποιες πολιτικές πολύ ανοιχτές στο εμπόριο, όταν γύρω στο 1600 απέναντι στο Ιράν, τότε στην Περσική Αυτοκρατορία, αυξηθήκανε πάρα πολύ η φορολογία, έμποροι από το Ιράν φύγανε και πήγανε στο Ντουμπάι και ξεκινήσανε εκεί πέρα μια πολύ έντονη δραστηριότητα. Και από τότε αυτή η εμπορική κατεύθυνση στο λιμάνι και στην πόλη έχει οθήσει στην ανάπτυξη και του λιμανιού και της πόλης που βλέπουμε από πίσω. Ένα άλλο παράδειγμα, το Ρότερνταμ, με πολύ ευνοϊκές φυσικές υποδομές, μια πόλη που είναι σε μια χώρα που βρίσκεται ουσιαστικά
πάρα πολύ κοντά στη θάλασσα, κάτω από το επίπεδο του θαλάσσιου ορίζοντα, ναυτική χώρα με παράδοση μεγάλη και πάλι που συνδέεται με την εμπορική δραστηριότητα της Βόρειας Ευρώπης. Ένα άλλο παράδειγμα, η Βαρκελόνη, την είδαμε πρώτη στα λιμάνια κρουαζιέρας. Η Βαρκελόνη είναι ένα παράδειγμα για εμάς τους αρχιτέκτονες, πόλης που πέτυχε πάρα πολύ να αλλάξει και να γίνει ελκυστική, να μπει στο στόχαστρο του διεθνή τουρισμού, να θέλουν όλοι να πάνε εκεί πέρα. Και με βάση αυτό έκανε κάποια πάρα πολύ σημαντικά δημόσια έργα και τα εφάρμοσε και έφερε υψηλή αρχιτεκτονική και βελτίωσε πάρα πολύ την πόλη. Άρα άλλο ένα παράδειγμα που η αύξηση του λιμανιού και η τοποθέτησή του στους υψηλούς πίνακες συνδέεται άμεσα με το τι γίνεται στην πόλη και όχι μόνο με το τι γίνεται στο λιμάνι. Εγώ θα δώσω τη θέση ότι ό,τι και αν τοποθετήσουμε θα πρέπει να είναι μακροπρόθεσμο, αποτελεσματικό, στοχευμένο και μετρήσιμο. Ότι η ανάπτυξη αυτή που θα θελήσουμε για τον τόπο μας, για μια πόλη, για το λιμάνι και την πόλη του Πειραιά, θα πρέπει να έχει αυτά τα χαρακτηριστικά. Γενικά, πώς βλέπουμε ένα μοντέλο ανάπτυξης μιας πόλης? Πάντα, και ιστορικά αυτό είναι επιβεβαιωμένο από δεκάδες μελέτες, υπάρχει ένας πυρήνας δημιουργίας αξίας, από εκεί που δημιουργούνται οι κέρυες δουλειές. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε προφανώς την ναυτιλία, έχουμε τον τουρισμό, έχουμε επιχειρηματικότητα, έχουμε και εμπόριο. Γύρω από αυτόν τον πυρήνα υπάρχουν τα δίκτυα υποδομής, νερό, ενέργεια, μεταφορές, απορρίμματα και επίσης υπάρχουν οι υπηρεσίες ενίσχυσης, αυτό που στα αγγλικά ονομάζουμε enabling services. Δηλαδή, όλες οι παρεμφερείς υπηρεσίες με αυτό που γίνεται στον πυρήνα δημιουργίας αξίας που ενισχύουν και δημιουργούν ουσιαστικά την προστιθέμενη αξία. Και προφανώς στην πόλη πρέπει να υπάρχουν και όλα τα υπόλοιπα. Κατοικία, αναψυχή, όλες οι υπόλοιπες υπηρεσίες που χρειαζόμαστε για να είναι η πόλη βιώσιμη, αλλά δεν είναι άμεσα σχετιζόμενες με το κεντρικό πυρήνα δημιουργίας. Δηλαδή, τι έχει αυτή η πόλη, αυτός ο τόπος που ουσιαστικά παράγει την αξία, από πού βγαίνει. Επανερχόμαστε. Για τον Πειραιά και το λιμάνι του Πειραιά και την πόλη του Πειραιά θέλουμε μακροπρόθεσμη, αποτελεσματική, στοχευμένη και μετρήσιμη ανάπτυξη. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό? Στην Αμερική εμείς δημιουργήσαμε ένα σύστημα αξιολόγησης, επειδή είδαμε την ανάγκη αυτή να μην μπορεί να καλυφθεί από κάτι. Δημιουργήσαμε ένα σύστημα αξιολόγησης υποδομών. Το ονομάσαμε Envision και αυτό το σύστημα ουσιαστικά βγήκε μέσα από το Πανεπιστήμιο του Χάρβαρντ σε μια συνεργασία με την βιομηχανία της Αμερικής, 4 χρόνια έρευνας, γύρω στα $2 εκατομμύρια επένδυση, όπου έχει 5 βασικές κατηγορίες. Η πρώτη κοιτάει την ποιότητα ζωής. Η δεύτερη κοιτάει τη χρήση των πρώτων υλών, υλικά, ενέργεια, νερό. Η τρίτη κοιτάει τις επιπτώσεις στο περιβάλλον. Η τέταρτη αναφέρεται στην κλιματική αλλαγή και η πέμπτη αναφέρεται στην ηγεσία, δηλαδή στον ανθρώπινο παράγοντα, πώς αυτά τα πράγματα θα εφαρμοστούν. Το σύστημα ουσιαστικά, είπαμε, έχει 5 βασικές κατηγορίες και αποτελείται από 60 μετρήσιμους δείκτες. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες τι σημαίνει το κάθε δείκτης που υπάρχει, αλλά έχουμε τρόπο να ποσοτικοποιήσουμε και να μετρήσουμε σε διάφορα στάδια απόδοσης τι επιπτώσεις μπορεί να έχει ένα έργο υποδομή στην ποιότητα ζωής των ανθρώπων, δηλαδή στην ασφάλεια και στην υγεία, τοπικές αξίες και στην κουλτούρα και σε θέματα της γειτονιάς, της κοινωνίας γύρω-γύρω. Σε θέματα ηγεσίας, σε θέματα χρησιμοποίησης πρώτων υλών, σε θέματα του περιβάλλοντος, πού τοποθετείται το έργο, ποια είναι η επίδραση σε γη και νερό, ποια είναι η επίδραση στη βιοποικιλότητα και σε θέματα ανθεκτικότητας της πόλης που θα το συζητήσουμε λίγο πιο μετά στην παρουσίαση. Το σύστημα αυτό εφαρμόζεται στην Αμερική από το 10. Έχει γίνει το στάνταρ πλέον στη χώρα, δηλαδή το βλέπουμε σε δημόσια έργα, σε δημοπρατήσεις. Έχουμε συνεργαστεί με την Υπηρεσία Προστασίας του Περιβάλλοντος, με τον Λευκό Οίκο, με το Υπουργείο Άμυνας, Ενέργειας. Είναι γύρω στους 5.000 μηχανικούς πιστοποιημένους. Και από το 12 και μετά το εφαρμόζουμε στη Λατινική Αμερική και σιγά σιγά και στην Κίνα.
Στη Λατινική Αμερική ξεκινήσαμε πέρυσι να το εφαρμόσουμε με την τράπεζα την αναπτυξιακή της Λατινικής Αμερικής, την Inter-American Development Bank. Πήραμε 60 εκδηλώσεις ενδιαφέροντας από ιδιωτικά έργα υποδομής, συνόλου 60 δισεκατομμύριων δολαρίων. Διαλέξαμε 12, συνόλου 4 δισεκατομμύριων δολαρίων. Τα βλέπετε τα 9 από αυτά σε φωτογραφίες. Τα μελετήσαμε κανονικότητα και η τράπεζα έδωσε 3 βραβεία για την αναγνώριση της ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Έργα τα οποία είναι ιδιωτικά, που κάνανε κάτι πέρα και πάνω από αυτό που απαιτεί η νομοθεσία. Γιατί το κάνανε όμως αυτό? Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Γιατί είναι το σωστό. Επιστρέφουμε και θέτουμε μια πρόκληση. Ποιο είναι το αναπτυξιακό μοντέλο για το Πειραιά? Και η απάντηση βρίσκεται στο να συνδέσουμε την πόλη του Πειραιά με το λιμάνι του Πειραιά και με τη θάλασσα. Αυτό που ονομάζουμε, και δεν το έχουμε ονομάσει εμείς, είναι ένας όρος που χρησιμοποιείται ευρέως τη συγκεκριμένη περίοδο και παλαιότερα, τη γαλάζια ανάπτυξη, blue growth στα αγγλικά. Υπάρχουν ολόκληρα προγράμματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τοποθετείται στις στρατηγικές προτεραιότητες της Ένωσης και πέρα από αυτό. Τι σημαίνει όμως η γαλάζια ανάπτυξη, δηλαδή τι είναι αυτό? Εγώ θα το ορίσω με 2 βασικές κατηγορίες. Πρώτον, δουλειές από τη θάλασσα στη θάλασσα. Δεύτερον, και κάτι που μας ενδιαφέρει, μιας και μιλάμε για την πόλη του Πειραιά λίγο περισσότερο, δουλειές για τη θάλασσα στη στεριά. Ωραία, δουλειές που θα είναι στην Ελλάδα, που θα είναι στον Πειραιά και θα έχουν αναπτυξιακό, εξαγωγικό και καινοτομικό χαρακτήρα. Για να τα δούμε λίγο περισσότερο αυτά. Τι σημαίνει ανάπτυξη? Δουλειές, επενδύσεις, δηλαδή δημόσιες επενδύσεις από το ελληνικό κράτος, το ΕΣΠΑ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, ιδιωτικές επενδύσεις και συνεργασίες δημοσίου-ιδιωτικού τομέα. Νομίζω συμφωνούμε σε αυτό. Ποια είναι η σχέση της ανάπτυξης με τη βιωσιμότητα? Εδώ θα πρέπει να ξεδιαλύνουμε 2 βασικούς μύθους. Πρώτον, ότι το ένα έρχεται χωρίς το άλλο και δεύτερον, ότι το ένα ακυρώνει το άλλο. Υπάρχει γενική, τέλος πάντων, αντιμετώπιση ότι ναι, θα κάνουμε μια δουλειά και αν θέλουμε μπορούμε να σκεφτούμε και τις επιπτώσεις στο περιβάλλον ή για τις επιπτώσεις στην κοινωνία. Άμα έχουμε παραπάνω λεφτά, παραπάνω χρόνο, άμα μας το επιτρέπει. Αυτό είναι ένας πολύ μεγάλος μύθος. Και το βλέπουμε συνέχεια και συνέχεια αυτό. Το άλλο είναι ότι η επιχειρηματικότητα και η βιωσιμότητα είναι αλληλοακυρούμενα, γιατί είναι ένα έξτρα κόστος. Επίσης πολύ μεγάλος μύθος. Η πραγματικότητα είναι ότι η ανάπτυξη και η βιωσιμότητα είναι αλληλένδετα και αλληλοενισχυούμενα. Αυτό που εγώ έχω βαρεθεί να ακούω στην Αμερική είναι ότι το sustainability είναι η μεγαλύτερη επιχειρηματική ιδέα του 21ου αιώνα. Ας δούμε μερικά διαγράμματα. Τι είναι αυτό? Είναι ιδιωτικές εταιρείες που δημοσιεύουν εσωτερικά τους στοιχεία στην επίδραση των δραστηριοτήτων τους, στο περιβάλλον, στην κοινωνία και σε θέματα εταιρικής διακυβέρνησης. Βλέπουμε ότι από το 1990 ήταν πάρα πολύ λίγες, η αύξηση είναι εκθετική και αυτό δεν έχει περιλαμβάνει τα 4 τελευταία χρόνια. Ας δώσω ένα άλλο παράδειγμα από μία συνάδελφο στο Πανεπιστήμιο, η Τζαμίλα Πεντιτσίνη. Η Τζαμίλα είναι ο πρώτος, τώρα θα μου επιτρέψετε την ελεύθερη μετάφραση, αντιπρόεδρος για βιώσιμη επενδυτική στην εταιρεία που διαχειρίζεται την περιουσία του Πανεπιστημίου, η οποία τώρα πρέπει να δείξει γύρω στα 25 δισεκατομμύρια δολάρια. Για ποιο λόγο ένα επενδυτικό κεφάλαιο, το οποίο εκπροσωπεί ένα ιδιωτικό πανεπιστήμιο στην Αμερική, δημιουργεί μια θέση βιώσιμης επενδυτικής? Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Να δούμε τι θα πει αυτή. Αυτή έδωσε μια συνέντευξη, η Τζαμίλα, προχτές. Πώς ορίζουμε τις βιώσιμες επενδύσεις? Ως την ενσωμάτωση ουσιαστικών, περιβαλλοντικών, κοινωνικών και διοικητικών κριτηρίων στην επενδυτική μας λογική και αποφάσεις. Το ουσιαστικό είναι η δική μου η μετάφραση από τον όρο στα αγγλικά material. Ο όρος material έχει πολύ συγκεκριμένη νομική υπόσταση, όπου για εισηγμένες εταιρείες πρέπει, με βάση τον νόμο, να δημοσιεύουν τα
περιβαλλοντικά, κοινωνικά και θέματα εταιρικής διακυβέρνησης στοιχεία που κάποιος που τις εξετάζει θα αλλάξει τη γνώμη του άμα τα μάθει. Αυτό στην Αμερική αρχίζει και εφαρμόζεται, υπάρχει μια πολύ μεγάλη στροφή γύρω από αυτό, αλλά δεν είναι μόνο θέμα της νομοθεσίας. Είναι και αυτό που λέει ότι έτσι κάνουμε σωστά τη δουλειά μας και στοχεύουμε σε ισχυρές μακροπρόθεσμες επενδύσεις. Τώρα θα σκεφτείτε εσείς τι μας ενδιαφέρει, τι κάνει αυτή η κυρία στην Αμερική. Το θέμα είναι ότι δεν είναι μόνο αυτή. Γενικά αυτό που βλέπουμε είναι ότι από μια πόλωση κερδοσκοπικών και μη κερδοσκοπικών κεφαλαίων έχουμε αρχίσει και βλέπουμε τον μέσο χώρο να είναι ο χώρος της ευκαιρίας και από εκεί πέρα που συγκεντρώνονται πολύ περισσότερα κεφάλαια. Ας το δούμε και λίγο πιο συγκεκριμένα στην Ελλάδα. Τι σημαίνει, δηλαδή τι σημαίνει μια κερδοσκοπική επένδυση, ας πούμε το Golden Hall. Ωραία, η ιδιωτική επένδυση, την οποία την ελέγχει μια ιδιωτική εταιρεία. Τι σημαίνει μια μη κερδοσκοπική επένδυση? Το κέντρο βιβλιοθήκης που χτίζει το Ίδρυμα Νιάρχους πάνω στο παρελιακό μέτωπο. Καθαρή δωρεά. Εντάξει, θα περάσει στο κράτος ύψους 500 εκατομμυρίων. Τι άλλα μπορούμε να δούμε? Δωρεές. Μη κερδοσκοπικά είναι οι επενδύσεις που έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, επιδοτήσεις. Κερδοσκοπικά τι θα είναι? Ιδιωτικές επενδύσεις, ότι κάνει ένας ιδιώτης ή μια εταιρεία για να βγάλει λεφτά, τα εμπορικά δάνεια από τη μεριά των τραπεζών και στο μέσο χώρο βλέπουμε μια γενική στροφή της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πολλών άλλων. Για παράδειγμα, το νέο πλαίσιο στήριξης έρευνας και τεχνολογίας αλλάζει άρδιν και πλέον δεν θέλει να χρηματοδοτεί έρευνα που μετά κάποιος άλλος θα βρει τι να την κάνει. Θέλει να χρηματοδοτεί έρευνα που θα έχει αποτέλεσμα. Άρα πηγαίνει από μια καθαρή ερευνητική επιδότηση σε μια ανακτήσιμη επιδότηση. Σε αυτό που θα λέγαμε στα αγγλικά with an impact. Και το πώς βρίσκουμε το αποτέλεσμα είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Ένα άλλο παράδειγμα είναι το πρόγραμμα το Jessica, της αναπλάσεως των πόλεων μέσα σε θέματα βιώσιμης ανάπτυξης. Αυτό ουσιαστικά τι είναι? Ένας επιδοτούμενος δανεισμός. Αλλά και πάλι υπάρχει ένας τραπεζικός φορέας που δέχεται να βγάλει λίγα λιγότερα έτσι ώστε να προωθήσει τη βιώσιμη ανάπτυξη. Αυτό είναι μόνο στα φιλανθρωπικά ιδρύματα της Ελλάδας και στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Όχι. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι πάρα πολλά επενδυτικά κεφάλαια αρχίζουν και στρέφονται σε θέματα βιώσιμων επενδύσεων. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι το 2012 είχαμε 30 τρισεκατομμύρια δολάρια χρήματα που θα πάνε σε επενδύσεις όπου οι διαχειριστές τους έχουν προσυπογράψει τις αρχές της υπεύθυνης επενδυτικής. Principles of Responsible Investment. Δηλαδή τι λένε? Λένε ότι εμείς επενδύουμε τα χρήματα συνήθως κάποιον άλλον, δηλαδή αυτά είναι ασφαλιστικά ταμεία, είναι μεγάλα αμοιβαία κεφάλαια, είναι μεγάλοι επενδυτικοί οργανισμοί και είναι ότι πλέον δεν θα επενδύουμε κοιτώντας μόνο το καθαρό κέρδος. Και πιστεύουμε ότι με αυτή την αλλαγή μας μπορούμε να παράξουμε μακροπρόθεσμη αξία, να δώσουμε στους ανθρώπους που αποταμιεύουν για τη σύνταξή τους αύριο ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά τους και να κάνουμε και σωστά τη δουλειά μας. Αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό να το καταλάβουμε ότι θα έχει μια άμεση επίπτωση στο τι έργα γίνονται και πώς αυτά τα έργα μπορεί να είναι λιγότερο ή περισσότερο ελκυστικά για την πόλη του Πειραιά, για το λιμάνι του Πειραιά και για τη χώρα μας. Μια ανακεφαλαίωση. Ποια είναι τα μαθήματα που παίρνουμε από τα διεθνή παραδείγματα? Πρώτον, πρέπει να ξέρουμε για την πόλη μας ποιος είναι ο πυρήνας που δημιουργεί τις δουλειές, πού παράγουμε την προστιθέμενη αξία, πού μπορεί να βγει ουσιαστική ανάπτυξη. Πρέπει να τον ενισχύσουμε με υποδομές και υπηρεσίες. Πρέπει να κοιτάμε μακροπρόθεσμα και να μπορούμε να μετρήσουμε την ανάπτυξη, να καταλάβουμε πού οδηγεί και πώς μπορούμε, άμα κάπου μένουμε λίγο πίσω, να αυξήσουμε την προσπάθεια εκεί και όχι παντού, αλλά εκεί που θέλει λίγο βοήθεια, έτσι ώστε να καταφέρουμε ακόμα καλύτερα. Και η βιωσιμότητα είναι κλειδί για την προσέλκυση επενδύσεων. Η βιομηχανική παραγωγή έχει ήδη φύγει πολύ καιρό τώρα από τα μέρη μας. Να δούμε λίγο τι σημαίνει το λιμάνι καινοτομίας. Αυτό μπορεί να επιχθευθεί
με ένα κλάστερ επιχειρηματικότητας. Και συγχωρήστε με, δεν έχω κάποιο καλύτερο όρο για το κλάστερ. Είναι κάτι το οποίο είναι ευρέως γνωστό, μπορούμε να πούμε, ότι αυτό βασίζεται στην γυτνίαση διαφορετικών αλλά αλληλοσυμπληρωτούμενων ενωτήτων. Δηλαδή, σχολές και εκπαίδευση, έρευνα, νέες καινοφυείς εταιρείες, οι startups, μεγάλες εδραιωμένες εταιρείες και επενδυτές. Το βασικό είναι να είναι κοντά και να αλληλεπιδρούν. Γιατί στην τυχαία αυτή αλληλεπίδραση και χωρική γυτνίαση, δηλαδή όταν είμαστε όλοι μαζεμένοι, βρίσκουμε και δημιουργούμε τις ευκαιρίες που δεν μπορούν να δημιουργηθούν ούτε από κάποιο website, ούτε από κάποιο τηλέφωνο που πρέπει να ταξιδέψουμε γύρω στη 1,5 ώρα και να συναντηθούμε. Να δούμε μερικά παραδείγματα. Εδώ βλέπουμε ένα κλάστερ τηλεπικοινωνιών στη Βαρκελόνη. Έχουμε εταιρείες από media, έχουμε πανεπιστήμια, έχουμε γραφεία, έχουμε κέντρα έρευνας. Γύρω-γύρω, έτσι ώστε όταν είναι αυτοί να βγούνε, να πάνε στο εστιατόριο, στο καφέ, στο πάρκο, να συζητήσουν και να μπορούν να μοιραστούν τις εμπειρίες τους. Να δούμε ένα άλλο παράδειγμα κλάστερ. Αυτή τη φορά στον Καναδά. Ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον project, το οποίο είναι μια κοινή προσπάθεια το Πανεπιστήμιο McGill και προσοχή, τη τεχνική σχολή του Μοντρεάλ. Όχι την ανώτερη σχολή, την τεχνική σχολή, που θα φέρει μαζί καθηγητές, ερευνητές, φοιτητές και επιχειρηματίες σε ένα ζωντανό εργαστήριο καινοτομίας. Μια γειτονιά με πρόσβαση σε εταιρείες, σε φοιτητές, τη γνώση, στις δεξιοτεχνίες και στην επιχειρηματικότητα. Αυτό για ποιο λόγο το θέλουν, για ποιο λόγο θέλουν να βάλουν τις τεχνικές σχολές μαζί με τα πανεπιστήμια. Στην ξενάγηση που μου κάνανε, μου είπανε ότι Αντρέα, η καινοτομία θα έρθει και από ανθρώπους που πιάνουν τα χέρια τους, που μπορούν να φτιάξουν κάτι. Δεν θα έρθει μόνο από τις φυσικές επιστήμες και τις εφευρέσεις που μπορούν να γίνουν στη φυσική και στη χημεία. Θα έρθει, άμα το βάλεις αυτό, με ανθρώπους που ξέρουν να δουλεύουν σε μηχανές. Και θα κάνουμε και μια σχολή εκεί πέρα και θέλουμε όποιος καθηγητής θα δουλέψει εκεί να έχει εργασιακή εμπειρία. Και αν δεν έχει, θα τον στείλουμε σε internship 1,5 χρόνο, συγκλονιστικό, για να πάρει εμπειρία και να γυρίσει πίσω να διδάξει. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Και προφανώς γύρω από αυτό υπάρχουν και άνθρωποι που χτίζουν κτίρια κατοικίας, που θα φτιάξουν εστιατόρια, που θα δημιουργήσουν όλες αυτές τις παρεμφερείς δουλειές που θα κάνουν την ανάπτυξη. Αλλά ουσιαστικά είναι ένα μοντέλο που δίνει μια ανάπλαση στις πόλεις με έμφαση στην καινοτομία. Και σας ρωτώ, θα μπορούσε να γίνει κάτι τέτοιο στον Πειραιά? Η απάντηση είναι προφανώς και ναι. Κτίρια, δόξα τω Θεώ, έχουμε πολλά. Η πυκνότητα και ο σχεδιασμός του Πειραιά τα ευνοεί πάρα πολύ αυτά. Είναι μια πυκνή πόλη, είναι μια πόλη με έντονη δραστηριότητα, είναι μια πόλη που ένας νέος, ακόμα και αν δεν μείνει στο Πειραιά, θα χαρεί να πάει να μείνει εκεί πέρα. Έχει πράγματα να κάνει. Και αυτό είναι που θέλουμε. Δεν θέλουμε να πάει κάποιος στις 10 και να έχει 4 σπίτι του. Θέλουμε να είναι εκεί. Γιατί η δουλειά που απαιτείται για να χτίσει κανείς μια νέα εταιρεία δεν επιτρέπει να κάνεις τίποτα άλλο για 3, 4, 5, 10 χρόνια. Το άλλο σημαντικό στον Πειραιά είναι ότι υπάρχει η πολύ πολύ μεγάλη και συσσωρευμένη εμπειρία της ναυτιλίας. Αυτή την εμπειρία και οποιαδήποτε ουσιαστική εμπειρία είναι πολύ δύσκολο να την καταγράψουμε και να την μεταδώσουμε άμεσα. Αυτό το γνωρίζουμε εμείς ως ακαδημαϊκοί καλύτερα από τον καθένα. Μπορεί να μην το λέμε πάντα, αλλά εγώ θα το εκμυστηρευτώ μεταξύ σας. Η εμπειρία μεταδίδεται με τη συνεχή και μερικές φορές προγραμματισμένη, μερικές φορές απρογραμμάτιστη τριβή μεταξύ διαφορετικών ενωτήτων. Προφανώς, τα κτίρια αυτά θα πρέπει να το καλλιεργούν αυτό. Δεν είναι ότι θα έρθει και η Google στον Πειραιά, μπορεί και να έρθει, γιατί όχι να μην έρθει. Αλλά θα πρέπει να είναι χώροι που θα πρέπει να είναι ωραίοι, να δημιουργούν μια ατμόσφαιρα έρευνας, μια ατμόσφαιρα χαράς, δημιουργίας, μια νέα αντιμετώπιση στους γραφειακούς χώρους. Και γνωρίζω ότι κάποιοι από εσάς εδώ πέρα ασχολείστε με τις κατασκευές στα κτίρια στο Πειραιά και είναι ένα νέο παράδειγμα, το οποίο το κοιτάμε. Πώς μπορούμε να κάνουμε χώρους που γίνεται αυτή η αλληλεπίδραση, που να είναι ουσιαστική η καινοτομία. Ένα δεύτερο σημείο, τουρισμός στην πόλη. Κλειδί για τη μεταφορά του Πειραιά από μεγάλο λιμάνι σε πέρασμα κρουαζιέρας, σε μεγάλο λιμάνι σε έναρξη και τελείωμα κρουαζιέρας. Παράδειγμα στη Βαρκελόνη.
πολύ ουσιαστικές αστικές αναπλάσεις, πολλά πράγματα να κάνει κανείς. Είναι ένα παράδειγμα που το κοιτάμε σε θέματα πόλης και σίγουρα μπορούμε να μάθουμε και να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε κάποια πράγματα για την πόλη του Πειραιά. Ένα άλλο παράδειγμα, επίσης, το Ντουμπάι. Το είδαμε ως λιμάνι, τώρα βλέπουμε και τι άλλο μπορεί να έχει. Για να μπορούν οι εταιρείες που δουλεύουν εκεί πέρα να έχουν ένα ευχάριστο χώρο και να προσελκύσουν και τον τουρισμό και να γίνεται μια γειτονιά και ένα πέρασμα και ένας δημόσιος χώρος που είναι ωραίος και ο κόσμος μένει και δεν είναι αυτό που έχουμε και στον Πειραιά και στην Αθήνα, ότι ο μέσος τουρίστας έρχεται για μια μέρα, πάει στην Ακρόπολη και έφυγε. Ωραία, μπορεί να κάτσει λίγο παραπάνω, σίγουρα. Και άμα δούμε ποιο είναι αυτό που οι αξίες που έχουμε στον Πειραιά είναι πάρα πολύ ωραίες. Δηλαδή, άμα το δει κάποιος ξένος αυτό, κάποιος Αμερικανός, θα πει τώρα αυτό κάπου είναι στη Μύκονο, σε κάποιο νησί θα πρέπει να είναι. Δεν θα το καταλάβει ότι είναι μέσα στην πόλη. Και πρέπει να τονίσουμε αυτά τα παραδείγματα και να δημιουργήσουμε και καινούρια και νέα. Επόμενο θέμα, η αισθητική αναβάθμιση. Πώς μπορούμε να πάρουμε τα νεοκλασικά του Πειραιά και τα κτίρια, να τα αναδείξουμε, να τα αναπλάσουμε και να βελτιώσουμε το δημόσιο χώρο. Και στο πέρασμα, αλλά και εσωτερικά σε κτίρια σαν το θέατρο. Επόμενο θέμα, βιώσιμες υποδομές, που και αφορά εμένα προσωπικά, όπως βλέπετε και από το Ινστιτούτο. Τι σημαίνει βιώσιμες υποδομές? Προφανώς αναφερόμαστε σε θέματα μεταφορών, σε θέματα ενέργειας, σε θέματα νερού, σε θέματα πρασίνου. Αυτό μπορεί να έχει απευθείας επιπτώσεις στο τι μπορεί να γίνει στο λιμάνι του Πειραιά. Εδώ βλέπουμε ότι το λιμάνι του Άμστερνταμ δημιουργεί τις υποδοχές για την υποδοχή βιομάζας, που έρχεται από πλοία που φτάνουν από τον Καναδά, την Αμερική, τη Βραζιλία, και μπορεί αυτό το πράγμα να αναπτυχθεί. Λένε ότι παράγουν ενέργεια για να καλύψουν τις ανάγκες 18.000 κατοικιών. Θα μπορούσε να γίνει αυτό εδώ πέρα? Προφανώς και θα μπορούσε, με θέληση. Αλλά πέρα από τις υποδομές ενέργειας, μεταφορών και νερού, έχουμε και τις κοινωνικές υποδομές. Και ας κάνουμε ένα ερώτημα τώρα. Πόσο εύκολη είναι η μεταφορά των δικαστήριων? Τι εννοούμε ότι θα μεταφέρουμε τα δικαστήρια? Τα δικαστήρια δεν είναι απλά ένα κτίριο, δεν είναι ένα δημόσιο κτίριο στο οποίο πάνε 15 δημόσιοι υπάλληλοι το πρωί και φεύγουν το βράδυ. Υπάρχουν άλλα τέτοια. Τα δικαστήρια είναι ένας δημόσιος χώρος που πηγαίνουν πάρα πολλοί άνθρωποι, που αρκετοί από αυτούς είναι οι παρεμφερείς υπηρεσίες που είπαμε ότι ενισχύουν αυτό το κέντρο και βρίσκονται προφανώς γύρω χωρικά από το δικαστήριο. Άμα θελήσουμε να τα μεταφέρουμε τα δικαστήρια, θα πρέπει ή να μεταφέρουμε και όλες τις υπόλοιπες νομικές υπηρεσίες, οτιδήποτε που είναι από γύρω, ή θα δημιουργήσουμε ένα πολύ μεγάλο φόρτο μεταφορών. Πήγαινε έλα. Αυτό το αφήνω στους φορείς της πόλης να το συζητήσουν, να το σκεφτούν, ότι δεν είναι το απλό ότι μεταφέρουμε ένα δημόσιο κτίριο. Υπάρχουν άλλες δημόσιες υπηρεσίες που δεν έχουν τόσο μεγάλο φόρτο κοινού, που μπορούν κάλλιστα να μεταφορθούν σε άλλα κτίρια, τα οποία θα νοικιάζονται σε ένα ιδιώτη και θα γίνεται και η ανάπτυξη που θέλουμε για την Ευρωπαϊκή Ένωση και με το ΤΑΙΠΕΔ, αλλά και παράλληλα δεν θα δημιουργούμε ένα πολύ μεγάλο φόρτο στην πόλη που θα πρέπει να είναι τα δικαστήρια, γιατί είναι το ναυτικό κέντρο της χώρας. Ένα άλλο θέμα που θα ήθελα να παρουσιάσω είναι το θέμα της ανθεκτικής πόλης. Άμεσα συνδεόμενο με την κλιματική αλλαγή. Εδώ βλέπουμε ένα χάρτη όπου έχει τις πιθανές συνολικές επιπτώσεις κλιματικής αλλαγής στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Καταλαβαίνετε ότι γενικά οι χώρες του Νότου θα έχουν κάποιο πρόβλημα στο μέλλον. Το ενδιαφέρον είναι ότι οι χώρες του Βορρά μάλλον θα είναι λίγο καλύτερα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι εμείς δεν πρέπει να κάνουμε κάτι για αυτό. Τι σημαίνει όμως η κλιματική αλλαγή για εμάς? Δηλαδή, πώς μας αφορά το ότι το κλίμα σε επίπεδο 50-100 χρόνων θα οδηγήσει σε αύξηση θερμότητας 2 ή 3 βαθμών Κελσίου ή ότι θα ανεβεί η στάθμη της θάλασσας κατά 1 εκατοστό? Τι σημαίνει αυτό για μας? Κάποια πολύ συγκεκριμένα πράγματα μπορεί και να τα βλέπουμε. Καταρχήν, έχουμε την μετανάστευση
διάφορων εντόμων από χώρες που πλέον έχει πάρα πολύ ζέστη για να είναι, σε χώρες που είναι όπως ήταν πριν οι χώρες τους. Υποθέτω το κουνούπι αυτό με τις άσπρες γύρες, όσοι μένουμε στα νότια, το έχουμε ζήσει αρκετές φορές. Έχουμε επίσης αυξημένα καιρικά φαινόμενα, πλημμύρες. Έχουμε θερμικό φόρτο, που επηρεάζει σίγουρα τις ευπαθείς ομάδες περισσότερο. Έχουμε θέματα σκουπιδιών, έχουμε θέματα φαγητού και έχουμε και θέματα μετανάστευσης. Φαντάζεστε ότι άμα το κουνούπι στην Αφρική και στην Αίγυπτο δεν αισθάνεται πολύ άνετα, προφανώς και ο κάτοικος αυτής της χώρας δεν αισθάνεται πάρα πολύ άνετα. Και αυτός θα το ακολουθήσει. Γιατί εκεί πέρα δεν υπάρχουν δουλειές. Υπάρχουν εδώ πέρα, ίσως όχι, αλλά για τις δουλειές που κοιτούν αυτοί οι άνθρωποι και γιατί δεν έχουν φαγητό, θα κοιτάξουν κάτι καλύτερο. Και αυτό είναι μια μεγάλη πρόκληση για όλες τις ανεπτυγμένες χώρες. Τι θα κάνουν με τη μετανάστευση που έρχεται από χώρες που πλέον δεν θα έχουν νερό και δεν θα έχουν φαγητό. Ποια είναι η απάντηση? Η απάντηση είναι στο ότι γενικά τα συστήματά μας και εμείς ως υπάρξεις είμαστε ανθεκτικοί, είμαστε resilient. Τι είναι αυτό? Είναι η ικανότητα των ατόμων, κοινοτήτων, πόλεων και συστημάτων εν γέννη να επιζούν, να προσαρμόζονται και να αναπτύσσονται μπροστά σε αυξανόμενες πιέσεις, στιγμιαία σοκ και αναταράξεις και ακόμα και να μεταμορφώνονται όταν χρειαστεί. Η κλιματική αλλαγή έχει αυτές τις δύο εκφάνσεις. Μπορεί να είναι μια αυξανόμενη πίεση που δεν την καταλαβαίνουμε μέχρι να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε ότι δεν είναι όπως πριν. Έχει επίσης και στιγμιαία σοκς. Μπορεί να έχουμε περισσότερους τυφώνες, όχι τόσο πολύ στην Ελλάδα, αν και κάποια στοιχεία από την κυβέρνηση λένε ότι έχουμε κάποιους μικρούς στο Αιγαίο, περισσότερα από ό,τι παλιά. Σίγουρα πολύ μεγάλο θέμα στην Αμερική. Το θέμα είναι ότι ως άνθρωποι είμαστε ανθεκτικοί και μπορούμε να αντέξουμε στην πίεση και μπορούμε να σηκώσουμε πολλά βάρη. Και ότι η ζωή μπορεί να ξαναγεννηθεί μετά από μια καταστροφή. Και αυτό που βλέπουμε στα ανθρώπινα και στα φυσικά συστήματα, τα βλέπουμε και στα συστήματα μεγάλης κλίμακας που συνδυάζουν ανθρώπους, τεχνολογία και φυσικό περιβάλλον, όπως οι πόλεις. Τι σημαίνει μια ανθεκτική πόλη? Σημαίνει ότι μπορεί να αντιμετωπίσει φυσικά φαινόμενα όπως θερμική πίεση, καύσωνες, βροχές, πλημμύρες. Μπορεί να αντιμετωπίσει ανθρωπογενή φαινόμενα όπως έντονη ρύπανση, κίνηση μεταφορές, απεργίες, διαδηλώσεις. Και ο στόχος είναι να μην παραλύει, να μην καταρρεύσει η πόλη με βάση ειδικά γεγονότα και αυξανόμενες πιέσεις. Ένα παράδειγμα είναι ότι η πόλη του Μανχάταν μετά από τον τυφώνα που πέρασε ήταν 4 μέρες χωρίς ρεύμα. Είχε πλημμυρίσει το μισό μετρό τους. Λένε ότι αν δεν είχαν πάρει μέτρα θα είχε παραλύσει από 2 εβδομάδες έως 1,5 μήνα. Φαντάζεστε τι κόστος είναι αυτό για μια πόλη. Το τελευταίο θέμα που θα ήθελα να θίξω είναι η ποιότητα ζωής, που είναι και στα κριτήρια που χρησιμοποιούμε στην ανάλυση μας και είναι κάτι που μας αφορά όλους. Τι σημαίνει η ποιότητα ζωής? Δηλαδή, όλους μας ενδιαφέρει πώς μπορούμε αυτό να το αναλύσουμε. Καταρχήν, είναι θέματα ασφάλειας. Δηλαδή, πώς η πόλη είναι ασφαλής. Είναι μια πόλη υγείας και αθλητισμού. Είναι μια έξυπνη πόλη. Τι είναι η έξυπνη πόλη? Είναι η πόλη που χρησιμοποιεί τα δίκτυα πληροφορίας της και εκμεταλλεύεται τη δυνατότητα αυτή η πληροφορία να είναι άμεσα προσβάσιμη και αναπροσαρμόζεται και μαθαίνει και βοηθάει στις αποφάσεις. Πλέον είναι πάρα πολύ εύκολο να συνδυάσουμε θέματα τεχνολογίας και εικονικής πραγματικότητας, όπως αυτή είναι στα κινητά μας ή στα tablets ή οπουδήποτε αλλού, με μεγάλα συστήματα που είναι στο ίντερνετ και μπορούν να μας βοηθήσουν να πάρουμε πιο εύκολα αποφάσεις. Από το πού θα περάσει το επόμενο λεωφορείο, μέχρι το τι μπορεί να κάνω σε μια πόλη όντας τουρίστας, μέχρι το πού θα μπορούσα να φάω, μέχρι πού είναι οι φίλοι μου, τι τους αρέσει, τι αρέσει σε ανθρώπους που σκέφτονται σαν και εμένα, που δεν τους ξέρω αλλά είναι παραπλήσιοι με μένα και πάει λέγοντας. Ανακεφαλαίωση. Η γαλάζια ανάπτυξη. Τι σημαίνει αυτό για την πόλη του Πειραιά? 3 πράγματα. Λιμάνι καινοτομία στη γαλάζια οικονομία, βιώσιμη ανάπτυξη και ουσιαστικές δουλειές, ποιότητα ζωής για όλους. Το ερώτημα που θα σκέφτεστε και μου τέθηκε από ένα πολύ κοντινό μου πρόσωπο τις προάλλες είναι γίνεται. Ξέρετε, εκεί πέρα ρωτάει κανείς με σιγανή φωνή, ωραία όλα αυτά, αλλά γίνονται.
Δηλαδή μπορεί να αλλάξει πόλη. Ή κάπου αλλού τα πράγματα δουλεύουν και εδώ δυστυχώς δεν δουλεύουν. Η απάντηση είναι προφανώς και γίνεται. Βεβαίως και γίνεται, εννοείται και γίνεται. Αλλά, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο αλλά. Και αυτό θα το δούμε άμα γυρίσουμε πίσω στα παραδείγματα που κοιτάξαμε. Υπάρχει ένα κοινό χαρακτηριστικό που συνδέει όλα τα μεγάλα λιμάνια που εξετάσαμε και τις πόλεις που είναι από πίσω. Ποιο είναι αυτό το κοινό χαρακτηριστικό? Πρώτον, ικανή διοίκηση και δεύτερον, θέληση και ηγεσία. Όλες αυτές οι χώρες και οι πόλεις λιμάνια είχαν πάρα πολύ ικανή διοίκηση και ηγέτες που προχωρήσαν τις αλλαγές και τις εφαρμόσανε. Με αυτό θα σας αφήσω. Θα προχωρήσουμε σε ερωτήσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και θα χαρώ να συζητήσουμε μαζί περαιτέρω τι σημαίνουν όλα αυτά για μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κύριο Γεωργούλια. Ήταν πραγματικά εξαιρετικά ενδιαφέρουσα η εισήγησή του. Και τώρα θα ήθελα να δώσω το λόγο στον κύριο Πέτρο Κόκαλη, ο οποίος και εκείνος θέλει να πει μερικά βασικά σημεία για το θέμα αυτό. Είναι Γενικός Γραμματέας της Οργάνωσης ΓΗ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε Γεωργούλη, αγαπητοί καλεσμένοι. Ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκεστε εδώ. Είναι για μένα μεγάλη χαρά να μπορώ να είμαι υποψήφιος δημοτικός σύμβουλος σε μια προσπάθεια που διοργανώνει τέτοιου τύπου εκδηλώσεις. Και ήθελα και εγώ με την σειρά μου να προσπαθήσω να το φέρω λίγο στο σήμερα, στο τι μπορούμε εμείς να κάνουμε και στην ερώτηση αν γίνεται. Εγώ η δική μου παρουσίαση είναι ένα slide, ένα χαρτί και αρκετοί αριθμοί. Αυτό που βλέπετε σήμερα είναι η ανακύκλωση χαρτιού που συμβαίνει στον Πειραιά σήμερα. Στις 15 Τρίτου 2012 ο Δήμαρχος δήλωσε ότι πληρώνει, και είναι quote, παραπάνω από 5 ή 6 εκατομμύρια το χρόνο για τα σκουπίδια. Μπορεί να είναι και 50, μπορεί να είναι και 5,5, μπορεί να είναι, δεν το ξέρουμε ακριβώς. Αυτό που ξέρουμε από τα στοιχεία σήμερα στον Πειραιά είναι ότι παράγει περίπου 90.000 τόνους το χρόνο, εκ των οποίων το 15% είναι χαρτί. Και λέω χαρτί γιατί το χαρτί είναι κάτι το οποίο μπορεί κανείς να το αντιληφθεί, είναι κάτι που όλοι χρησιμοποιούμε και είναι κάτι που μπορεί να κάνει μια δημοτική αρχή, μια σοβαρή καμπάνια, η οποία να μην χάνεται στη γενικότερη συζήτηση περί ανακύκλωσης, κλιματικής αλλαγής, το να πεις στους δημότες του Πειραιά ότι πρέπει να μαζέψουμε το χαρτί, είναι κάτι πολύ συγκεκριμένο. Τι θα απέφερε αυτό στο Δήμο του Πειραιά και πώς θα μπορούσαμε να το κάνουμε και πώς θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε κίνητρα στους δημότες και με αυτόν τον τρόπο να εξασφαλίσουμε έσοδα για την πόλη και βεβαίως να κάνουμε και την απαραίτητη εκπαίδευση στα θέματα resilience και βιώσιμης ανάπτυξης. Σήμερα, αν πας έναν τόνο από σκουπίδια στα χιτά, πληρώνεις από τη στιγμή που φτάνει αυτός ο τόνος στην πόρτα των χιτά, 45 ευρώ ο τόνος είναι τρέχουσα τιμή και υπάρχει και ένα θέμα με το conditionality του καινούριου ΣΕΣ ότι θα πληρώνεις 35 ευρώ τον τόνο, 40-45, το οποίο είναι προσωρινά έχει φύγει, αλλά είναι σαφές ότι έρχεται γιατί αν δεν φύγει αυτή η ελληνική ιδιομορφία δεν θα μπορούμε να πάρουμε κάποιο ΕΣΠΑ, κανένα ΕΣΠΑ. Άρα είναι 80 ευρώ ο τόνος. Ταυτόχρονα στην ελεύθερη αγορά σήμερα ένας τόνος ανακυκλωμένου χαρτιού έχει τιμή 80 ευρώ. Επομένως, για κάθε τόνο χαρτιού που δεν ανακυκλώνουμε, μας κοστίζει σήμερα 160 ευρώ. Στην Ελευσίνα, που είναι ο ΚΔΑΕ, που είναι ο φορέας στον οποίο ο Δήμος Πειραιά παραδίδει τα χαρτιά και όλα τα άλλα ανακυκλούμενα για να τα διαλέξει η Ελευσίνα, γιατί εμείς εδώ στον Πειραιά δεν κάνουμε διαλογή, κάνουμε αυτόν εδώ τον κάδο στην οδό Σκουζέ και Φίλωνος.
Η Ελευσίνα ανακυκλώνει περίπου 2.800 τόνους το χρόνο, εκ των οποίων το 14% προέρχεται από τον Πειραιά. Αυτό είναι 392 τόνοι, που σημαίνει ότι είναι λιγότερο από 3% της συνολικής κατανάλωσης χαρτιού στον Πειραιά. Οι 13.500 τόνους χαρτί που καταναλώνονται στον Πειραιά, αυτή τη στιγμή η μία ανακύκλωσή τους μας στοιχίζει 2.200.000 ευρώ. Σημαίνει δηλαδή ότι υπάρχει ένα αναξιοποίητο κεφάλαιο 2.200.000 ευρώ αυτή τη στιγμή στην πόλη μας. Τι θα μπορούσαμε να κάνουμε? Θα μπορούσαμε να δώσουμε κίνητρα στους πολίτες οι οποίοι φέρνουν το χαρτί, θα μπορούσαμε να δώσουμε κίνητρα σε νέους και όχι μόνο νέους, να δημιουργήσουμε κοινωνικές επιχειρήσεις, άλλη μια άγνωστη λέξη στον Πειραιά, με παραδείγματα δεκάδες, χιλιάδες θα έλεγα, σε πόλεις από τον τρίτο κόσμο, από την Ινδία, από την Αμερική, από τη Βόρεια Ευρώπη, από όλη τη Βόρεια Ευρώπη, εταιρείες οι οποίες δημιουργούν θέσεις εργασίας αλλά όχι υπερκέρδη. Θα μπορούσαμε λοιπόν και σε αυτές από τα 2-2,5 εκατομμύρια να δώσουμε κίνητρα και θα μπορούσαμε να κρατήσουμε ίσως και κάτι στον Δήμο για να στηρίξουμε δράσεις κοινωνικής αλληλεγγύης όπως τα κοινωνικά παντοπολία, τα κοινωνικά φαρμακεία και άλλες εξαγγελίες που δεν έγιναν. Αυτά είναι τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε και αυτά είναι τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε και είναι αυτά τα πράγματα που θέλουμε να κάνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γογαλή. Εγώ ήθελα να πω και εγώ δύο λόγια, διότι στις υποδομές ακούσαμε πάρα πολλά πράγματα και είναι πάρα πολύ χρήσιμο να ξέρουμε η ανάπτυξη μιας πόλης, ενός κράτους που στηρίζεται. Για μένα η ανάπτυξη στηρίζεται στον πολιτισμό και στην κουλτούρα, στην παιδεία. Και κατά δεύτερο λόγο στις υποδομές. Ο Πειραιάς έχει και παιδεία και κουλτούρα και πρέπει να δώσουμε βάση στις υποδομές. Το πλεονέκτημα που έχει βέβαια ο Πειραιάς έχει και τη θάλασσα. Και όλες οι θαλάσσιες πόλεις έχουν αποδείξει ότι στηρίζουν την ευημερία τους στη θάλασσα. Δεν θα μιλήσω πάρα πολύ για τα κτίρια. Οι ναυτικές υπηρεσίες και οι ναυτιλιακές υπηρεσίες στο σύνολό τους μπορεί να βοηθηθούν από τις υποδομές. Ιδίως ο Δήμος μπορεί να βοηθήσει σε πάρα πολλά σημεία. Παραδείγματος χάρη, πρώτον, στην στέγαση των ναυτιλιακών υπηρεσιών. Και όταν λέμε ναυτιλιακές υπηρεσίες, δεν είναι μόνο η ακτοπλοή και η ποδοπόρος ναυτιλία, αλλά είναι κυρίως οι υποστηρικτικές υπηρεσίες, οι υπηρεσίες που οι άνθρωποι τις στηρίζουν. Πρώτον, με τη στέγαση ναυτιλιακών υπηρεσιών, έτσι αρκετά από τα πολλά αναξιοποίητα κτίρια του Πειραιά θα βοηθήσει όχι μόνο στα έσοδα από τα ακίνητα, αλλά και στην παραμονή των υπηρεσιών στον Πειραιά. Είναι πολλές εταιρείες οι οποίες έχουν φύγει από τον Πειραιά, όπως ξέρετε. Δεύτερον, ο Δήμος μπορεί να βοηθήσει στη συνολική αστική ανάπλαση της πόλης και να παραμείνουν οι ναυτιλιακές εταιρείες που έχουν μείνει, διότι σε ένα περιβάλλον το οποίο χρειάζεται να αλλάξει, αν δεν αλλάξει γρήγορα, η αλλαγή έρχεται προς το χειρότερο. Φυσικά για το κτίριο των δικαστηρίων μίλησε ο κ. Γεωργούλιας. Είναι δεδομένο ότι δεν αποτελεί ένα κτίριο. Είναι ένα ολόκληρο κοινωνικό σύστημα που στηρίζεται στα δικαστήρια. Δεν είναι δηλαδή 10-15 άτομα μόνο, μεγάλο σύστημα και στηρίζονται όλες οι υπηρεσίες εκεί. Για την κρουαζιέρα, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, θα πρέπει ο Δήμος να βοηθήσει τις εταιρείες να μάθουν ότι ο Πειραιάς είναι πόλη πολιτισμού και ότι μπορεί να δώσει στον επιβάτη, όταν έρθει και πατήσει το πόδι στον Πειραιά, να θέλει να μείνει στον Πειραιά. Να μην πάει μόνο στην Ακρόπολη και μετά να πάει στο πλοίο του. Αυτό θα πρέπει να γίνει με τη διαφήμιση των εταιριών, σε ναυτιλιακές εταιρείες, σε εταιρείες οι οποίες κάνουν τις οργάνωσεις εκδρομών ξηράς και βεβαίως τα ταξιδιωτικά γραφεία. Για να γίνουν όλα αυτά όμως, και κυρίως αυτό θέλω να πω, δηλαδή στο αν γίνεται, καταρχάς πρέπει να γίνουν μελέτες. Ικανούς ανθρώπους έχουμε. Οι μελέτες όμως δεν είναι αρκετές. Οι μελέτες πρέπει να υλοποιηθούν. Το βασικό εμπόδιο στη μη υλοποίηση των μελετών μέχρι τώρα, και ειδικά σε αυτή τη συγκυρία, είναι η οικονομική κρίση που μαστίζει τους πολίτες και βεβαίως και η περιορισμένη κρατική χρηματοδότηση. Τα εμπόδια βέβαια αυτά μπορούμε να τα υπερβούμε μόνο με τη συνεργασία όλων μας και όλων σας. Και αυτός ήταν ο σκοπός της σημερινής εκδήλωσης. Να έρθουν οι φορείς, να κάνουμε μια πρώτη επαφή και φυσικά η εκδήλωση αυτή είναι σήμερα η αρχή. Δηλαδή θέλουμε μια ομάδα, ο Δήμος μόνος του δεν θα μπορέσει να τα καταφέρει. Πρέπει να έρθουν όλοι οι φορείς αρρωγοί στην προσπάθειά μας και να ξεπεράσουμε αγκυλώσεις, γραφειοκρατικές, να δοθούν κίνητρα στους νέους. Το βασικό είναι
Ένας Δήμος μόνος του δεν θα μπορέσει να το καταφέρει αν δεν έχει τη δικιά σας τη στήριξη, σε κάθε περίπτωση. Σήμερα είναι η αρχή, ο συνδυασμός μας, ο Πειραιάς νικητής, ο υποψήφιος δήμαρχος ο κ. Μόραλης και βεβαίως οι σύμβουλοι αποτελούν μια ομάδα η οποία θα έχουν τη δυνατότητα, έτσι ώστε μετά τις 18 Μαΐου όλα αυτά που συζητάμε να γίνουν συνέχεια. Μετά τις 18 Μαΐου είναι η συνέχεια και ευχαριστώ πολύ. Θα ήθελα να δώσω το λόγο και φυσικά... Θα ήθελα να δώσω το λόγο σε όλους εσάς. Πρώτος φυσικά έχει ζητήσει το λόγο ο κύριος Γιώργος Βερνίκος, τον οποίο τον γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, για τις ευαισθησίες του σε όλα αυτά τα θέματα και βεβαίως είναι και υποψήφιος ευρωβουλευτής. Γεια σας και από μένα. Δύο λόγια σύντομα. Είναι γεγονός ότι ο Πειραιάς είναι μια δύσκολη πόλη. Η οικονομική κρίση την έφερε ακόμα σε μεγαλύτερη δυσκολία. Θα έλεγε κανένας ότι είναι μια πόλη σε παρακμή. Ο πληθυσμός συρρυκνώνεται και έχει δυσκολίες να προσαρμοστεί σε αυτό που λέμε αστικός μετασχηματισμός της κοινωνίας. Χρειάζονται να βγουν νέες δυνάμεις που να μπορέσουν να διαβολήσουν αυτή την καθοδική πορεία. Ο Πειραιάς εμφανιζόταν εγκλωβισμένος ανάμεσα στη συντήρηση, στην οπισθοδρόμηση, στον κρατισμό και στο να πεθάνει κατσίκα του γείτονα. Χρειάζεται μια τελείως διαφορετική αντίληψη για να μπορέσουμε να γυρίσουμε τον Πειραιά. Στα πλαίσια αυτά ήταν πράγματι ιδιαίτερα χαρμόσυνο το γεγονός όταν ο Γιάννης ο Μόραλης αποφάσισε να κατέβει στον Πειραιά και αυθόρμητα βγήκα και το υποστήριξα. Από την πρώτη στιγμή δέχτηκα ορισμένες κριτικές. Ένα ψηφοδέλτιο το οποίο στηρίζεται σε επιχειρηματίες, γιατί το στηρίζουμε, πώς τοποθετήσει. Η άποψή μου είναι σαφής. Ο Πειραιάς χρειάζεται ένα ψηφοδέλτιο με τα χαρακτηριστικά που έχει το ψηφοδέλτιο του Γιάννη του Μόραλη. Εμένα δεν με ενοχλούν όταν υπάρχουν επιχειρηματίες, ίσα-ίσα διαφωνώ στο διαχωρισμό ενός πολιτικού ερατείου από τον επιχειρηματικό κόσμο. Εμένα με ενδιαφέρει διαφάνεια και όταν υπάρχει διαφάνεια προτιμώ συνδυασμούς που στηρίζονται σε επιχειρηματίες παρά και συνδυασμούς που κρύβονται ότι δεν υπάρχει τάχα κανένας και από πίσω να διαφανεί. Και δεν είναι τυχαίο ότι μια λέξη κλειδί στη δημοκρατία είναι η λέξη διαφάνεια. Και αυτό υπηρετείται με το καλύτερο δυνατό τρόπο με τα πρόσωπα που κατεβαίνουν σε αυτό το συνδυασμό. Ένα άλλο πολύ σημαντικό στοιχείο είναι ότι ο συνδυασμός αυτός θέλει να δώσει ένα προοδευτικό πρόσημο. Ήδη η σημερινή συνάντηση που γίνεται με βάση τη βιώσιμη ανάπτυξη είναι πολύ ενδεικτικό. Όλοι εμείς το πιστεύουμε και ο φίλος, ο Υπουργός, ο Γιάννης Μανιάτης που είναι εδώ πέρα, έχει γράψει και βιβλία σχετικά γύρω από αυτή την υπόθεση που είχα και τη χαρά να τα προλογίσουμε και όλα σε ανύποπτες εποχές. Προσωπικά έχω ασχοληθεί τα τελευταία χρόνια ακριβώς για τα θέματα ισορροπίας και σαν Γενικός Γραμματέας του Δέσμου Τουριστικών Επιχειρήσεων να αναδείξουμε τη σχέση τουρισμού και περιβάλλον σαν ιδρυτής του θέματος της Greenpeace. Πιστεύουμε ότι η Ελλάδα τη δύσκολη αυτή στιγμή πρέπει να στηριχθεί στην επιχειρηματικότητα, να στηριχθεί στην καινοτομία, να στηριχθεί στη βιώσιμη ανάπτυξη και ξέρουμε ότι όλα αυτά τα πράγματα πρέπει να βρούμε και νέα εργαλεία. Εγώ θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό το πείραμα που γίνεται στον Πειραιά. Ελπίζω να πετύχει. Είναι πολύ μεγάλη πρόκληση την οποία έχετε. Θεωρώ ότι είναι πολύ άξιος ο συνδυασμός που κατεβάζετε και συγχαρητήρια για όλα αυτά τα πρόσωπα και τουλάχιστον όσον αφορά από μένα θα είμαι κοντά σας. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βερνίκο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Όποιος άλλος θα ήθελε το λόγο φυσικά, εδώ είμαστε και κυρίως θέλουμε να σας ακούσουμε. Παρακαλώ, όποιος ζητήσει το λόγο, να πει το όνομά του, την ιδιότητά του. Είμαι ο Τάκης ο Θεοφανόπουλος, είμαι πρόεδρος των ΟΣΕ. Αξιοσύστατη πρωτοβουλία, στοχευμένη θεματική ποιότητα του εισηγητή, νομίζω μακράν μιας τυπικής διαδικασίας προεκλογικής περίοδου. Πήρα τον λόγο για τον εξής προφανή λόγο. Ο Πειραιάς είναι ένα λιμάνι, είναι μια βαριά υποδομή, η οποία όμως από μόνη της δεν μπορεί να λειτουργήσει. Θέλει συνέργεια. Πρόσφατα είχαμε την ευτυχή κατάληξη, εδώ και μερικούς μήνες, να έχουμε σιδηρόδρομο στο λιμάνι του Πειραιά. Είναι το μοναδικό λιμάνι της Ελλάδας που έχει αυτή την ποιότητα της σύνδεσης
Προχωράμε και στα άλλα για να μην αδικούμε κανένα. Βέβαια αυτό έπρεπε να έχει γίνει πάρα πολλά χρόνια πριν. Θα πω δύο πράγματα προφανή. Αν κάνει δια της θαλασσίας οδού ένα εμπόρευμα από τον Πειραιά που έρχεται από τις χώρες της Ανατολής και της Ασίας στην Κίνα, εν προκειμένου, μιας και ο βασικός πάρτνερ του λιμανιού είναι κινέζικη επιχείρηση, όταν κάνει ένα εμπόρευμα από τον Πειραιά που θα φτάσει από την Κίνα να μεταφορτωθεί ή να συνέχιζε την πορεία του στα logistic centers της κέντρο-βόρειας Ευρώπης, αυτή τη στιγμή με πιλωτικά δρομολόγια τρένου είμαστε στις 5 μέρες λιγότερο. Μπορούμε να πάμε στις 7 και στις 10. Αυτό, εάν αποτιμηθεί η μέρα που έχει μια επιχείρηση το εμπόρευμά της νωρίτερα στο κέντρο της Ευρώπης, αντιλαμβάνεται κανείς τι σημαίνει συνέργεια λιμανιού σιδηροδρόμου. Το δεύτερο που ήθελα να πω και δράτομαι από πολλά σημεία του ομιλητή, αειφόρος και διατηρήσιμη ανάπτυξη. Όταν έχουμε μερικές χιλιάδες ή εκατομμύρια κοντέινερς αφήξεις στον Πειραιά, θέλουμε και μερικά θεωρητικά ισοδύναμα εκατομμύρια νταλίκες να τα βάλουν και να τα βγάλουν από τον Πειραιά. Αν αυτό το διαιρέσουμε δια 200 ή 300, γιατί ένα τρένο τραβάει 300 τέτοια και μπορεί με αυξημένη ισχύ να πάει και παραπάνω, αυτό το πηλίκο καταλαβαίνουμε τι δίνει. Βάζω μια ανωτελεία εδώ και ήθελα να πω ότι η συνέργεια αυτή των βασικών υποδομών που στις άλλες χώρες είναι αυτονόητο, θα πρέπει να μπει πάρα πολύ ψηλά στην ατζέντα, διότι είμαι από αυτούς που πιστεύω βάσιμα ότι ο δρόμος του μεταξιού πλέον ο σύγχρονος πρέπει να περνάει από τον Πειραιά για όλη την Ευρώπη, όχι μόνο για την Ελλάδα. Καλή επιτυχία και ευχαριστώ πολύ. Οποιοςδήποτε άλλος βεβαίως θα θέλαμε τη συμμετοχή σας. Αυτός είναι ο σκοπός σημερινής εκδήλωσης. Σήμερα είναι η αρχή. Μετά τις 18 Μαΐου ελπίζουμε να έχουμε περισσότερη επικοινωνία, αλλά θα θέλαμε οποιοδήποτε θέλει να μιλήσει. Ορίστε. Βεβαίως. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Ο κύριος Δήμαρχος. Να πω ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος και περήφανος για τη σημερινή αυτή θεματική εκδήλωση, γιατί δείχνει αυτό που είπε ο Γιώργος Βερνίκος και το πιστεύω ακράδαντα, ότι έχουμε ένα ποιοτικό ψηφοδέλτιο με ανθρώπους που έχουν διάθεση, γνώση για καινοτόμες αναλογίες, για νέα πράγματα να κάνουμε. Σέβομαι αυτό που είπατε όλοι, ότι εδώ θέλει συνενέσεις ευρείες. Δεν μπορεί μόνο ο Δήμος, όπως είπε ο Γιάννης Τουμαγέννης, να ξεκινήσει την προσπάθεια. Αλλά νομίζω ότι ένας τέτοιος συνδυασμός σαν το δικό μας, και αν πρώτο ο Θεός μας φέρει την νίκη, έχει τη δυνατότητα να πετύχει αυτές τις ευρείες συνενέσεις, ότι δεν έχει αγκυλώσεις, ούτε κομματικές αγκυλώσεις, ούτε οποιασδήποτε άλλες, και άρα μπορεί να φέρει όλους τους φορείς της πόλης, που χρειάζεται πράγματι να συνεργαστούμε όλοι για να μπορέσουμε να πετύχουμε κάτι παρόμοιο ή να πλησιάσουμε αυτά τα λιμάνια που είδαμε. Εμείς έχουμε τη δυνατότητα να ενεργοποιήσουμε την πόλη, τους φορείς και τους πολίτες. Αυτό πιστεύω ότι είναι ένα συγκριτικό πλεονέκτημά μας έναντι των άλλων υποψηφίων, οι οποίοι έχουν ένα κομματικό χρήσμα και ένα περιορισμό και μια περιορισμό στις ελευθερίες των κινήσεών τους. Και αυτό είναι βασικός μας άξονας, άλλωστε, το έχουμε πει από την αρχή, ότι μόνο με συνενέσεις και συνεργασία διαρκή με όλους τους φορείς μπορούμε να πετύχουμε αυτά τα οποία είδαμε. Διαφορετικά πράγματι είναι εξαιρετικά δύσκολο. Και να πω απλώς για τα δικαστήρια ότι δεν είναι επιλογή, γιατί μπορεί κάποιοι να παρεμηνεύουν και εσείς μπορεί να μην γνωρίζετε όλα τα θέματα, δεν είναι επιλογή του Δήμου για απομάκρυνση των δικαστηρίων. Εάν είναι επιλογή, είναι μια λάθος επιλογή, κατά τη γνώμη μας, που έγινε από την κεντρική εξουσία. Είναι κάτι το οποίο θα το ξανασυζητήσουμε και είναι και ένα κομμάτι που εξ' αυτό λέω ότι μάλλον μέχρι τώρα δεν διαχειρίστηκε σωστά ο νυν Δήμαρχος. Εμείς νομίζουμε ότι μπορούμε να ξαναβάλουμε το θέμα ότι δεν είναι μια μεταφορά απλή. Αφορά την πόλη, αφορά τη ζωντάνια της πόλης. Είναι ένας πυλώνας ανάπτυξης στα δικαστήρια για την πόλη. Θα είναι τεράστια ήττα για τον Πειραιά, αν τελικά η απόφαση που φέρεται να είναι ελλημένη υλοποιηθεί. Εγώ αυτό να σας συγχαρώ και πάλι, Πέτρο, Γιάννη και σας κύριε, γιατί πραγματικά ήταν, νομίζω, ιδιαίτερα ενδιαφέρουσα αυτή η παρουσία και σύγχρονη. Είμαι ο πρόεδρος του Συλλόγου Καστέλλας
Κονιστής Κωνσταντίνος. Θέλω να αναφέρω ότι στον Πειραιά υπάρχουν 3 κτίρια, τα λεγόμενα κτίρια φάντασμα. Είναι το Ίδρυμα Ζαχαρίου, παραμένει ανεπίλητο, έχουν περάσει αρκετοί δήμαρχοι. Είναι στο λιμάνι ο πύργος, και αυτός αναξιοποιητός. Εδώ λένε ότι δεν υπάρχει υποδομή για να στάθμιση οχημάτων. Αυτό, κύριε Κόκαλη, θα πρέπει να το βρείτε. Υπάρχει μια λύση για να εγκατασταθούν ναυτιλιακές επιχειρήσεις. Και είναι και η Ράγιος Σχολή, η οποία έχει ιστορία. Έχω την εντύπωση ότι είναι ίδρυμα γι' αυτό, διέπεται από κάποιους νόμους, αλλά μπορεί να λυθεί και το πρόβλημα αυτό. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι θα σας απαντήσει καλύτερα και ο Δ. Γεωργούλιας, αλλά νομίζω ότι εμείς δεν είμαστε εδώ για να βρούμε τα φαντάσματα. Εμείς είμαστε εδώ για να λύσουμε αυτά τα προβλήματα και να δούμε επιτέλους τελικά αυτός ο πύργος γιατί είναι 40 χρόνια άδειος. Τι θα γίνει με αυτά τα κουφάρια. Δυστυχώς δεν έχω υπόψη μου κάποιες σοβαρές μελέτες που να είναι και οικονομικές και στατικές, αλλά να είστε βέβαιοι ότι αυτή θα είναι και η πρώτη μας δουλειά. Δεν υπάρχει χώρος για κουφάρια στον Πειραιά. Είναι πολύ, πολύ σημαντική αυτή η τοποθέτηση. Η λύση για μένα είναι οι συνέργειες που μπορούν να δημιουργηθούν μεταξύ των κτίριων που υπάρχουν, πού βρίσκονται και τι μπορεί να υπάρξει γύρω τους. Δηλαδή, μιλήσαμε για πυρήνες και κλάστερς επιχειρηματικότητας. Μιλήσαμε και στις ναυτιλιακές εταιρείες, μιλήσαμε για το λιμάνι, μιλήσαμε για τα τρένα που είναι για να μεταφέρουν τα εμπορεύματα. Το ότι υπάρχουν χώροι κενοί, σε καμία περίπτωση δεν είναι θέμα τεχνικό. Δηλαδή, μπορεί να έχει ακουστεί ότι δεν αντέχουν στατικά, ότι δεν υπάρχει πάρκινγκ. Πάρα πολύ ωραία. Για ποιο λόγο θα πρέπει κανείς να πάει στη δουλειά του με το αμάξι του? Δηλαδή, αυτό που ορίζουμε εμείς ως ανεπτυγμένη χώρα δεν είναι η χώρα που οι άνθρωποι έχουν αυτοκίνητο, είναι η χώρα που αυτοί που έχουν δουλειές και έχουν και χρήμα χρησιμοποιούν το μετρό και τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Και άμα θα έρθει το μετρό στο Πειραιά και ανοίξει, που είναι έτοιμο, δεν χρειάζεται κανείς. Δηλαδή, το θέμα του πάρκινγκ για μένα δεν είναι ζήτημα. Όπως επίσης και το θέμα της αττικής επάρκειας δεν είναι ζήτημα. Το τεχνικό δυναμικό της Ελλάδας είναι πάρα πολύ καλό. Το γνωρίζουμε αυτό όσοι έχουμε βρεθεί και στο εξωτερικό και ξέρουμε πάρα πολύ καλά τι μπορούν να κάνουν οι άνθρωποι μας και οι μηχανικοί μας. Τα περισσότερα ζητήματα που βλέπουμε εμείς σε παγκόσμιο επίπεδο, το 20% είναι θέμα τεχνικό, το 80% είναι θέμα ανθρώπων, θέμα πρωτοβουλίας, θέμα δράσεων. Θα το αφήσω εκεί πέρα. Δηλαδή, ιδέες για επιχειρήσεις που μπορεί να βγει καινοτομία σε σχέση με το τι χρειάζονται τα πλοία, συστήματα πλοήγησης, υπηρεσίες τις νομικές, ναυτιλιακές, τα πάντα. Δεν είμαι ειδικός εγώ σε αυτά. Έχουμε ανθρώπους που έχουν συσσωρημένη εμπειρία ετών, δεκαετιών, που τα γνωρίζουν αυτά πολύ καλύτερα από μένα. Το θέμα είναι να βρεθούν αυτοί οι άνθρωποι και άνθρωποι που δουλεύουν μαζί τους με νέους ανθρώπους και με ανθρώπους που γνωρίζουν τεχνολογία για να σκεφτούν πώς θα δώσουν καινούριες λύσεις σε υπαρκτά προβλήματα. Αυτό είναι το μόνο θέμα. Άμα θελήσουν ένα γραφείο, ο χώρος υπάρχει, αρχιτέκτονες και μηχανικοί υπάρχουν να τον φτιάξουν, να τον κάνουν πάρα πολύ ωραίο και μπορούν να πάνε εκεί πέρα με τα μέσα μαζικής μεταφοράς. Μια πολύ ξεκάθαρη απάντηση. Κύριος Ματζαφός. Βεβαίως, ο κύριος Ματζαφός είναι από το Lloyd's Register, μεγάλος αγγλικός νεογνώμονας. Καλησπέρα σας. Λέγομαι Ματζαφός, προέρχομαι από τον αγγλικό νεογνώμονα, το Lloyd's Register. Είχα μια προηγούμενη θητεία στο Υπουργείο Εμπορικής Ναυτιλίας, είμαι υποναύαρχος απόστατος. Έχω σπουδάσει μηχανολόγος μηχανικός και ασχολούμαι με τεχνικά κυρίως θέματα. Ήθελα να σας θέσω υπόψη κάτι το οποίο προφανώς δεν το ξέρετε οι περισσότεροι. Εδώ και κάποιους μήνες έχει σχηματιστεί μια άτυπη ομάδα. Ξεκίνησε από την Αυσόλ, που είναι ένα κομμάτι του ΟΛΠ, και στην άτυπη αυτή ομάδα μετέχει το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, μετέχουν νιογνώμονες, μετέχει το Εμπορικό και Βιομηχανικό Μελητήριο Πειραιά, μετέχει το ΒΙΠΕ που είναι στο σχιστό μια ομάδα και στόχος είναι να δημιουργηθεί ένα κλάστερ. Είναι βέβαια της μόδας, ξεκινήσαμε εμείς
6-8 μήνες πριν γίνει στη μόδα η λέξη κλάστερ, συστάδα επί των ελληνικών, και στόχος μας είναι να μπορέσουμε να ξαναζωντανέψουμε το κομμάτι του Πειραιά, τη ζώνη του περάματος και όλα αυτά. Συσχετίζοντάς τα με τη νέα τεχνολογία που είναι το LNG, όπου είναι τα Ballast Water Management System Treatments, δηλαδή με λίγα λόγια, όπως τα ξέρετε, έχει θεσμοθετηθεί στον IMO, στο Λονδίνο, κάποια νομοθετική ρύθμιση σχετικά με τα Ballast Water Management. Τι σημαίνει αυτό? Όταν ένα πλοίο ξεκινάει από την άλλη άκρη του κόσμου για να έρθει στον Πειραιά και για λόγους ναυπηγικούς προσπαθεί να διατηρήσει μια κατάσταση και γεμίζει τις δεξαμενές του με νερό από εκεί και φέρνει και το αδειάζει στον Πειραιά ή σε κάποια ενδιάμεσα λιμάνια, μαζί με το νερό μεταφέρει και άπιους διάφορους οργανισμούς, με αποτέλεσμα να βρίσκουμε τα ψάρια που βρίσκουμε τώρα τα τελευταία χρόνια στον Πειραιά και όλα τα υπόλοιπα. Ο IMO λοιπόν καθαίρωσε ένα σύστημα που βασιζόμενο σε 3 αρχές, με ακτινοβολία, με μηχανικούς τρόπους και με άλλα συστήματα, το οποίο θα εγκαθίσταται υποχρεωτικά στα πλοία από το 2015 και μετά, προκειμένου να μπορέσουν τα πλοία να διατηρήσουν όσο μπορούν περισσότερο καθαρή τη θάλασσα. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Ένα άλλο κομμάτι είναι το LNG σαν καύσιμο, που όπως οι περισσότεροι ίσως ξέρετε, από το 2024 και μετά θα είναι υποχρεωτικό και στην περιοχή τη δική μας. Αυτό βέβαια επιφέρει όχι μόνο τροποποίηση στις μηχανές και στα μηχανικά μέρη, αλλά και οπωσδήποτε στις υποδομές, στα λιμάνια. Ένα πλοίο το οποίο θα θελήσει να καίει LNG, θα πρέπει κάπου να το εφοδιαστεί το πλοίο που θα έρθει στον Πειραιά ή κάπου αλλού. Και η ακτοπλοεία και όλα τα άλλα πλοία που περνάνε από τον Πειραιά. Αυτό προϋποθέτει δεξαμενές, προϋποθέτει χώρους κλπ. Και βέβαια και το πράσινο περιβάλλον. Έχοντας λοιπόν υπόψη όλα αυτά τα συστήματα, σε συνεργασία και με το Μετσόβιο Πολυτεχνείο, και έχοντας λάβει μέρος και σε κάποιες ημερίδες που είχε οργανώσει το Υπουργείο Ανάπτυξης, έχουμε σχηματίσει ένα στοιχειώδες κλάστερ, έχουμε μαζέψει δηλαδή όλους αυτούς τους φορείς που σας ανέφερα, δικηγορικά γραφεία, νομίζω και ο κ. Τιμαγέννης είναι μέσα και οι υπόλοιποι, προκειμένου στα Ποσειδώνα κλπ. Να προχωρήσει αυτό. Η τελευταία προσπάθεια που κάναμε, ίσως ξέρετε, κύριε Υπουργέ, εσείς το ξέρετε καλύτερα, ότι αυτή την περίοδο προγραμματίζεται το ΕΣΠΑ 2012-2020. Στις 28 του μήνα που μας πέρασε, κατατέθηκαν ο προϋπολογισμός εντός εισαγωγικών της Ελλάδος στις Βρυξέλλες. Εκεί είναι η πρώτη φορά που καταφέραμε να προτείνουμε όλοι αυτοί οι φορείς μαζί να μπει μέσα και η ναυτιλία. Όσο παράδοξο και αν ακούγεται αυτό, σε όλα τα χρόνια μέχρι τώρα η ναυτιλία, θα το ξέρει και ο κ. Βερνίκος ίσως και ο κ. Ποταμιάνος, η ναυτιλία είχε αποκλειστεί από τα ΕΣΠΑ. Κανένα ΕΣΠΑ δεν συμπεριλάμβανε την ναυτιλία. Καταφέραμε λοιπόν να βρούμε κάποια κομμάτια, κάποιους τομείς στον τομέα μεταφορών, τον τομέα περιβάλλον και κάποιους άλλους και να μπουν μέσα. Δεν ξέρω βέβαια αν θα εγκριθούν τελικά στις Βρυξέλλες, ίσως αν βοηθήσετε και εσείς κύριε Υπουργέ ή και άλλοι που μπορούν να εγκριθούν. Υπάρχει ένα ποσό γύρω στα 4,5 δισεκατομμύρια ευρώ, το οποίο θα μπορούσε να διατεθεί και για το περιβάλλον, για τον Πειραιά, για όλη την περιοχή, ανάπτυξη του παράματος κλπ. Έχουμε καταφέρει, έχουμε κάνει κάποιες προτάσεις, το έχουμε προχωρήσει στο Υπουργείο Ανάπτυξης, δεν ξέρουμε τι τύχη θα έχει στις Βρυξέλλες. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Προσπαθούμε λοιπόν στον τομέα αυτό. Παράλληλα, ο Lloyds σαν οργανισμός ασχολείται και με το Poseidon 2020, που είναι ένα άλλο πρόγραμμα στη Μεσόγειο σχετικά με την ανάπτυξη. Ελπίζουμε να προχωρήσουν όλα αυτά, αλλά σε όλα αυτά χρειάζεται κάποιος συντονιστής. Κάναμε μια προσπάθεια με το Υπουργείο Ναυτιλίας, διότι οι επιδοτήσεις αυτές δεν γίνονται ούτε μεμονωμένα, θέλει να είναι κάποιος δημόσιος coordinator, συντονιστής του θέματος. Κάναμε μια προσπάθεια λοιπόν στο Υπουργείο Ναυτιλίας, βρήκαμε κάποια μερική ανταπόκριση. Όλη αυτή τη συζήτηση την έκανα προτείνοντας και ο Δήμος Πειραιά να λάβει ένα ενεργό μέρος στο κομμάτι αυτό και να βοηθήσει ουσιαστικά. Διότι αυτό έχει να κάνει με την ευρύτερη ζώνη, αυτό που έλεγε προηγουμένως ο κ. Γεωργούλιας. Να συνδεθεί η πόλη με το λιμάνι. Και όχι να υπάρχει διαχωρισμός πόλης λιμανιού, πράσινη ενέργεια και όλα τα υπόλοιπα. Ευχαριστώ. Υπάρχει χρόνος για. Ευχαριστούμε τον κύριο Υπουργό. Έχουμε χρόνο για 1-2 ερωτήσεις. Αλλιώς, αν δεν υπάρχουν ερωτήσεις... Κύριος Ανδρέας. Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ανδρέας Βροντάκης. Είμαι πρόεδρος του Συλλόγου Εχθρονιστών Πυρός Αθηνών.
ένας κλάδος που είναι από τους κύριους χρήστες του λιμανιού 107 χρόνια. Θέλω να ξεκινήσω ρωτώντας το ακροατήριο όλο ποιος δεν θα ήθελε να μένει σε αυτή την πόλη, σε αυτή που δείξαμε πιο πριν. Υπάρχει κανείς από εμάς που δεν θα ήθελε να είναι κάτοικος αυτής της πόλης? Ειλικρινά θέλω να προλάβω να το ζήσω. Και εγώ και τα παιδιά μας. Θέλω να ευχαριστήσω ειλικρινά το συνδυασμό. Δεν περίμενα ότι θα παρακολουθήσω κάτι τέτοιο. Θέλω να μεταφέρω ένα πάγιο αίτημα του συλλόγου μας για επαναφορά επιτέλους του θεσμού της έκθεσης των Ποσειδώνιων ξανά στον Πειραιά. Δεν έχουν καμιά δουλειά τα Ποσειδώνια σε κάποια έξοδο της Αττικής Οδού. Τα Ποσειδώνια είναι δεμένα με τη θάλασσα. Θέλω να κάνω μια έκκληση στον Εμπορικό Σύλλογο. Ας κάνει μια δαπάνη προσφορά στο Δήμο ενός DVD σε όλα τα κρουαζιερόπλοια που έρχονται για να δουν οι ξένοι το κομμάτι αυτού της Πειραϊκής Χερσονήσου και το Μικρολίμανο. Αλλιώς, αν περιμένετε από τη σημερινή Δημοτική Αρχή να τα δείτε, μάλλον θα τα δείτε σε κάποια άλλη εποχή. Εύχομαι και σας καλώ όλους και εγώ δεσμεύομαι ότι ο Σύλλογος θα στρατευτεί στην προσπάθεια αυτή της ανάπτυξης συμπαράσταση με την καινούργια Δημοτική Αρχή. Εύχομαι ο Πειραιάς νικητής να είναι νικητής. Ευχαριστώ πολύ. Λέγομαι Γιάννης Χατζηαντονίου, είμαι πρόεδρος του Διεθνούς Ναυτικής Ενώσεως. Όπως όλοι γνωρίζουμε και έχουμε συνδέσει ότι ο Πειραιάς είναι η πόλη στην Ελλάδα η οποία έχει στηρίξει τόσο πολύ την ναυτιλία και είναι εγκατεστημένα τόσα πολλά γραφεία που τελευταία έχουμε ακούσει ότι πολλά γραφεία από τον Λονδίνο αρχίζουν και εγκαταστήσουν στον Πειραιά. Θέλω να προσθέσω κάποια στοιχεία σχετικά με αυτά τα οποία είπε και ο Γεωργούλιας σχετικά με τα κλάστερ που δημιουργούνται. Είπατε κάτι για το Άμστερνταμ στην Ολλανδία. Όσον αφορά, εδώ είναι συνθετικό το ερώτημα, σχέση και με τον κύριο Κόκαλου, που είπε για την ανακύκλωση χαρτιού. Είπατε ότι ο Πειραιάς έχει μόνο το 3% που ανακυκλώνει χαρτί. Θα σας πω κάτι και θα εκπλαγείτε, ότι ο Πειραιάς εξάγει το waste paper, είναι το περισσότερο μεγαλύτερο προϊόν που εξάγει. Μπορεί να το εμπεβεβαιώσει ο πρόεδρος των εθνονιστών. Ναι. Το waste paper. Πάνε και τα μαζεύουν από όλα τα νησιά, από όλη την Ελλάδα, στον Πειραιά. Είναι το πρώτο εξαγώγημο προϊόν. Φυσικά είναι ευθερούς αξίας, δεν κάνει το 1.500 ευρώ το κοντέινερ. Αλλά αυτό γιατί θα σας το λέω? Γιατί στην Ολλανδία, η Ολλανδία αυτή τη στιγμή ανακυκλώνει το 95% του οποιοδήποτε χαρτιού, αλουμινίου, και είναι η μεγαλύτερη χώρα στον κόσμο που έχουν συγκεντρωθεί εκεί όλες οι μεγάλες εταιρείες, παγκόσμιες. Γιατί έχουν δώσει έμφαση σε αυτό το πράγμα. Είναι όλες συγκεντρωμένες στο Ρότερνταμ συγκεκριμένα. Είναι στο Ρότερνταμ. Είτε λέγεται ECN ή οτιδήποτε, οι Κινέζικες, όλες συγκεντρωμένες εκεί. Άρα λοιπόν και εμείς στον Πειραιά δεν αναφέρομαι μόνο στο χαρτί. Μπορεί να γίνουν κλάστερ. Καταρχήν το πρώτο κλάστερ που μπορεί να γίνει για την ναυτιλία. Δεν το συζητάμε αυτό το πράγμα. Η ναυτιλία είναι το παν για τον Πειραιά και μπορεί να προσφέρει τα πάντα στον Πειραιά και στην πόλη. Άρα λοιπόν πρέπει να δώσουμε έμφαση στα κλάστερ και νομίζω η ανάπλαση του Πειραιώς που θα γίνει και είναι νομίζω σε μια πενταετία, εξαετία που θα δημιουργηθούν πολλά δεδομένα, θα βοηθήσει σε αυτό το πράγμα. Εκείνο που πρέπει να κάνουμε όμως είναι, στον κύριο υποψήφιο δεν θα το πω, πρέπει να τολμήσουμε. Συνήθως όλα είναι στα χαρτιά, όλα είναι στις δηλώσεις, στην πράξη μένουν λίγα πράγματα να γίνουν. Εύχομαι λοιπόν καλή επιτυχία και πάντα να κοιτάτε μπροστά και να κοιτάτε, μάλλον να ακούτε. Γιατί συνήθως αυτοί οι οποίοι βάζουν πάντα υποψήφιοι λένε ότι ακούνε, αλλά δεν ακούνε τίποτα. Μετά τα ξεχνάνε όλα. Καλή επιτυχία, εύχομαι. Ευχαριστώ πολύ.
Θα ήθελα να προσθέσω πάνω σε αυτό ότι οι μεταφορές και οι διαδρομές των σκουπιδιών στην Ευρώπη είναι κάτι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Δηλαδή, υπάρχουν χώρες που έχουν βρει λύσεις για τα σκουπίδια τους και παράγουν ενέργεια από τα σκουπίδια, όπως η Δανία, οι οποίες πλέον έχουν κάψει ό,τι υπήρχε και εισάγουν σκουπίδια. Το οποίο είναι συγκλονιστικό. Όταν η ενέργεια στην Ελλάδα είναι τόσο ακριβή και είναι τόσο εξαρτημένη από παράγοντες που δεν είναι του ελέγχου μας. Υπάρχουν εναλλακτικές, προφανώς. Μπορούν να γίνουν, σίγουρα, άμα προσπαθήσουμε, μπορούν. Αλλά δεν χρειάζεται να εξάγουμε τα σκουπίδια μας κάπου αλλού. Μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε και εδώ πέρα, να μην τα θάβουμε και να παράγουμε και ενέργεια από αυτά και να μην βασιζόμαστε μόνο στο να καίμε κάρβουνο. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτή ήταν μια πρώτη θεματική συγκέντρωση του συνδυασμού μας. Πιστεύω θα ακολουθήσουν και άλλες, ειδικά να έχει τέτοια συμμετοχή και τόσο σημαντικές παρατηρήσεις που να είστε βέβαιος ότι τις ακούμε. Όπως βεβαίως και την ύπαρξη ενός τόσο σημαντικού κλάστερ που δεν το ξέραμε και νομίζω ότι αν πρώτο ο Θεός είναι ο Γιάννης αύριο δήμαρχος, θα βρείτε τη δημόσια αρχή που θα συμπλέψει μαζί σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλό απόγευμα. Ευχαριστούμε πολύ.